Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Είμαστε η εκπομπή «Η ζωή είναι ωραία» των εθελοντών του Κέντρου Ψυχικής Υγείας Ρεθύμνο. Όπως γνωρίζετε, τα θέματα που συζητάμε με τους καλεσμένους μας αφορούν την ψυχική υγεία, θέματα κοινωνικού περιεχομένου, σχόλια, πολιτιστικά νέα του τόπου μας και μουσική. Στον ήχο σήμερα είναι η Βούλα Ανδρουλιδάκη, στην παραγωγή, επιμέλεια και παρουσία της εκπομπής είναι ο Αντώνης Βαμιαδάκης και η Μαρία Καραβίτη Πορύχη. Σήμερα το θέμα το οποίο θα συζητήσουμε είναι η σεξουαλική κακοποίηση των παιδιών. Καλεσμένη μας είναι η αναπληρώτρια καθηγήτρια εγκληματολογικής ψυχολογίας στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, κυρία Όλγα Θεμελή. Λίγα στοιχεία πριν πάμε στην κυρία Θεμελή. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, η κακοποίηση των παιδιών είναι κάθε είδους σωματική και ψυχολογική κακομεταχείριση, συμπεριλαμβανομένης φυσικά της σεξουαλικής, που οδηγεί σε αληθινή ή δυνητική βλάβη της υγείας, της ανάπτυξης και της αξιοπρέπειας του παιδιού. Στατιστικά στοιχεία στην Ευρώπη λένε ότι σχεδόν 1 στα 5 παιδιά πέφτει θύμα σεξουαλικής παρενόχλησης ή και κακοποίησης. Σύμφωνα με το χαμόγελο του παιδιού, από τις 1150 καταγγελίες που έγιναν στην Ελλάδα, το 1% των περιστατικών αφορούσε τη σεξουαλική κακοποίηση. Περίπου το 15% των κοριτσιών και το 11% των αγοριών στην Ελλάδα αποτελούν αντικείμενο σεξουαλικής κακοποίησης ή παρενόχλησης. Κατά μέσο όρο, το 65-70% των εξαρτημένων στα ναρκωτικά κοριτσιών είναι κακοποιημένο σεξουαλικά. Στις περισσότερες περιπτώσεις, ο δράστης είναι γνωστός στο παιδί, συγγενής, γείτονας, ένα άτομο που θεωρείται ιδιαίτερα αξιόπιστο από την οικογένειά του. Ενώ τις πιθανότητες κακοποίησης αυξάνουν η ύπαρξη αναπηρίας στο παιδί, όπως η νοητική υστέρηση, η απουσία ενός ή και των δύο γονέων, οι συζυγικές συγκρούσεις και η χρήση ουσιών από τους γονείς. Δεν είναι άγνωστη λοιπόν η σεξουαλική κακοποίηση των ανηλίκων και στη χώρα μας, με δράστες δυστυχώς συχνά από το στενό οικογενειακό και ευρύτερο περίγυρο, αλλά και τους αόρατους κινδύνους που απορρέουν από το διαδίκτυο στην πιο σύγχρονη εκδοχή του. Δεν είναι άγνωστη, αλλά καλά κρυμμένη πίσω από τόνους εθελοτυφλίας, άγνοιας και προκατάληψης. Αυτό που είναι άγνωστο, ωστόσο, είναι η δικαιοσύνη για αυτά τα θύματα. Όπως μαρτυρεί ακόμα μια δικαστική απόφαση στα πούπουλα βίαστες μιας 14χρονης στο Ρεόκαστρο. Αυτό στις 31 Δεκάτου 2014. Ένα ελάχιστο βέβαια από αυτά τα οποία συμβαίνουν στην καθημερινότητα. Τη δεύτερη φορά, κατά την δικαστική διερεύνηση της υπόθεσης, το ζητούμενο ήταν να καταδικαστούν τα θύματα. Όχι τα θύματα, συγγνώμη. Το μπέρδεψα λιγάκι. Αυτοί οι οποίοι ήταν υπεύθυνοι για αυτή την κατάσταση. Η δικανονική εξέταση ανηλίκων μαρτύρων θυμάτων σεξουαλικής κακοποίησης. Αυτό το θέμα θα μας αναπτύξει η κυρία Θεμελή. Αλλά πριν, ας πάμε πρώτα σε μια μελωδία. Σε μια μελωδία που θα μας κάνει λίγο να ρελαξάρουμε.
καθηγήτρια αναπληρώτρια εγκληματολογικής ψυχολογίας στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης. Καλώς ήρθατε κοντά μας, κυρία Θεμελία. Καλώς σας βρήκα. Καλώς ορίστε, κυρία Θεμελία. Στη συζήτησή μας θα φωτίσει τους λόγους που αναγκάζουν τα παιδιά, αυτή την ευάλωτη πια κοινωνική ομάδα, να μην φανερώνουν ποτέ το βιασμό τους. Ένα θέμα το οποίο είναι πολύ ενδιαφέρον, να μας βοηθήσετε λιγάκι με τις γνώσεις σας. Αναφέραμε παραπάνω τα ποσοστά παιδιών θυμάτων σεξουαλικής κακοποίησης. Η εμπειρία σας δείχνει ότι είναι αληθή ή εσείς έχετε πιο πρόσφατα στατιστικά? Να ευχαριστώ για αυτήν την πολύ ωραία πρόσκληση. Μας δίνετε τη δυνατότητα να φύγουμε έτσι και από τη δικιά μας την μικρή γυάλα και το δικό μας μικρό κόσμο, τον ακαδημαϊκό, και να έρθουμε πιο κοντά στην κοινότητα και να συζητήσουμε θέματα που πραγματικά την απασχολούν πολύ. Και ίσως δεν έχει και μια καλή γνώση, γιατί η γνώση της είναι αποσπασματική, κυρίως από τα media, χωρίς όμως να έχει φιλτραριστεί κιόλας. Τώρα, αυτό που λέμε πάντα οι εγκληματολόγοι είναι ότι ξέρουμε μόνο ό,τι βλέπουμε στην κορυφή του παγόβουνου. Δηλαδή, ξέρουμε μόνο το εμφανές έγκλημα, το έγκλημα που καταγράφεται κάπου. Ό,τι είναι κάπου του παγόβουνου είναι άγνωστο για μας. Είναι ο σκοτεινός αριθμός. Είναι η εμφανής εγκληματικότητα, οι παραβιάσεις, τα εγκλήματα κατά της γενετής ελευθερίας, όπως είναι ο βιασμός, η ασέλγεια. Είναι σκοτεινά εγκλήματα. Ξέρουμε πολύ λίγα πράγματα ακόμα, δυστυχώς. Στόχος μας είναι να φωτίσουμε, να φέρουμε λίγο στο φως όλο αυτό το σκοτάδι, για να μπορέσουμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε, κυρίως στο πεδίο της πρόληψης και αργότερα βέβαια της παρέμβασης. Τώρα, δεν μπορώ να σας απαντήσω για την αξιοπιστία των στοιχείων αυτών, ακριβώς γιατί στην πλειονότητα των περιπτώσεων είναι ένα έγκλημα κρυφό. Ένα πολύ πολύ μικρό ποσοστό ανηλίκων θυμάτων θα μιλήσουν γι' αυτό. Θα μιλήσουν γι' αυτό κυρίως κορίτσια, πολύ σπάνια αγόρια. Τα αγόρια κρατούν αυτό το μυστικό διαβίου για λόγους που ίσως, αν θέλετε, θα συζητήσουμε αργότερα. Βλέπετε ότι έχουμε ένα πολύ μεγάλο έλλειμμα στη χώρα μας και είμαστε σε προσπαθούμε να το θεραπεύσουμε αυτό. Δεν έχουμε ένα ενιαίο μητρό καταγραφής. Δηλαδή, ακόμα και τα στοιχεία αυτά που έχουμε προέρχονται από διαφορετικές πηγές. Δεν έχουμε ένα εθνικό νούμερο. Δηλαδή, το λέω έτσι λίγο αυθαίρετα. Εθνικό νούμερο. Δεν υπάρχει ένα ενιαίο μητρό καταγραφής. Δεν καταλήγουν όλα δηλαδή σε ένα μητρό. Δεν υπάρχει μια ηλεκτρονική πλατφόρμα. Να υπάρχει και στατιστική, ας πούμε. Ναι. Αυτό που ξέρουμε βέβαια, υπάρχει μια πολύ έγκυρη διαβαλκανική έρευνα, στο οποίο συμμετέχει για την Ελλάδα το Ινστιτούτο Υγείας του Παιδιού του Υπουργείου Υγείας. Υπάρχει λοιπόν αυτή η διαβαλκανική έρευνα, τα αποτελέσματα της οποίας για την Ελλάδα συμφωνούν, είναι πολύ κοντά σε αυτό που συμβαίνει πανευρωπαϊκά. Και θυμίζω αυτό που είπατε και εσείς λίγο πριν, 1 στα 5. Είναι και μεγάλη καμπάνια του Συμβουλίου της Ευρώπης εδώ και αρκετά χρόνια. 1 στα 5 παιδιά έχει υποστεί ή θα υποστεί κατά τη διάρκεια της παιδικής του ηλικίας, δηλαδή από 0 έως 18, ένα είδος σεξουαλικής παραβίασης. Ξέρετε, σπάνια έχουμε πλήρη παραβίαση σεξουαλική βιασμό. Σπάνια έχουμε αυτή την περίπτωση. Έχουμε όμως συνήθως ασέλγειες. Για λόγους που αφορούν κυρίως το δράστη. Ποια παιδιά νομίζετε ότι είναι πιο ευάλωτα προκειμένου να υποστούν, να πέσουν θύματα σεξουαλικής κακοποίησης? Υπάρχουν κάποιες κατηγορίες παιδιών, δηλαδή, που έχει να κάνει, να μην το περιορίσω μόνο στα παιδιά, έχει να κάνει και με οικογένειες, δηλαδή υπάρχουν κάποιες κατηγορίες που αυτές είναι πιο ευάλωτες? Η παιδική ηλικία είναι όλη ευάλωτη. Θέλω να πω, η ανηλικότητα, πέρα από μια ιερότητα που έχει παράλληλα και ένα πολύ ψηλό δείκτη ευαλωτότητας. Σωστό. Εν δυνάμει, όλα τα παιδιά είναι πιθανά θύματα. Η θυματοποίηση δηλαδή εδώ ενέχει τον ίδιο κίνδυνο, θα έλεγε κάποιος, δυνητικά για όλα τα παιδιά. Ωστόσο, όπως λέτε κι εσείς, υπάρχουν παιδιά τα οποία είναι ιδιαίτερα ευάλωτα. Είπατε και πριν από λίγο, τα παιδιά με ειδικές ανάγκες. Σίγουρα. Δηλαδή αυτό που ξέρουμε, τα παιδιά τα οποία έχουν νοητική στέρηση, τα παιδιά τα οποία έχουν σοβαρά κινητικά προβλήματα, προβλήματα όρασης, ακόμα και προβλήματα ακοής. Παιδιά με χρόνια νόσημα, παιδιά τα οποία εξαρτώνται συνήθως από έναν φροντιστή. Και αυτό νομίζω, αυτή ακριβώς η σύνδεση και αυτή η εξάρτηση εξηγεί και το γιατί αυτά τα παιδιά δεν θα μιλήσουν, δεν μιλάνε. Αλλά ακόμα και αν μιλήσουν, η απόδειξη που τα βαραίνει είναι εξαιρετικά δυσχερής, με αποτέλεσμα τελικά να μπλέκονται σε ένα μετά δικαστικό κικαιώνα
Χωρίς να και να επανατραυματίζονται. Και χωρίς να τιμωρείται το. Βεβαίως. Ειδικά τα παιδιά που έχουν ένα χαμηλό δείκτη νοημοσύνης, ακόμα και μέτριο δείκτη νοημοσύνης, σπάνια θεωρούνται αξιόπιστοι μάρτυρες. Έχουμε εμείς μεγάλη επινοήσει ένα σύστημα ποινικής δικαιοσύνης, το οποίο αφορά τα μικρά παιδιά, αγνοώντας συχνά και επιδεικτικά μάλιστα την παράμετρο της ανηλικότητας και που στόχο του έχει την ανέβρεση της ουσιαστικής αλήθειας και μόνο. Μπορεί να εκφράσει τον πόνο του ένα παιδί όταν καταθέτει? Κοιτάξτε να δείτε, τα παιδιά καλούνται από τη στιγμή που αποκαλύψουν να διαβούν μια διαδρομή που είναι καυκική. Έχει πάρα πολλά εμπόδια, δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα και είναι κακοποιητική έτσι όπως εφαρμόζεται μέχρι τώρα τουλάχιστον και στη δικιά μας χώρα. Η κακοποίηση είναι προδοσία, η κακοποίηση είναι υποταγή, είναι πλήρης αποδόμηση. Είναι, αν θέλετε, η χειρότερη παραβίαση δικαιώματος στην παιδική ηλικία. Όπως το είπατε και εσείς λίγο πριν, το σύστημα ποινικής δικαιοσύνης, δηλαδή η λειτουργία της αστυνομίας, των δικαστηρίων και της φυλακής, είναι επινοημένο από μεγάλους για μεγάλους. Δηλαδή η παράμετρος της ανηλικότητας δεν έχει ληφθεί υπόψη μα σε κανένα από τα επιμέρους υποσυστήματα. Και δεν έχουμε βεβαίως και εξειδικευμένους επαγγελματίες, αστυνόμους, δικαστές ή αργότερα επιστήμονες, υπαλλήλους στη φυλακή. Άρα εξορισμού το παιδί δεν θα μπορέσει να αντέξει την εμπλοκή του σε αυτές τις διαδικασίες, γιατί είναι διαδικασίες συνθλιπτικές ακόμα και τους ενήλικες. Το να καλείσαι στην αστυνομία προνακριτικά να καταθέσεις για ό,τι χειρότερο σου έχει συμβεί, όπου θα έρθει να μιλήσεις σε ανθρώπους που δεν τους ξέρεις καθόλου, δεν θα σε καταλαβαίνουν ενδεχομένως, δεν θα καταλαβαίνεις τις ερωτήσεις που σου κάνουν, γιατί δεν αντιλαμβάνονται ότι αυτές πρέπει να προσαρμοστούν στην ηλικία σου, στο αναπτυξιακό σου στάδιο, στο πολιτισμικό σου πλαίσιο και σε πολλά άλλα. Αυτό από μόνο του είναι κακοποιητικό και αρκετά φοβιστερό, το λέω έτσι λίγο πιο παιδικά, για τα παιδιά. Αυτές οι διαδικασίες δεν είναι επαναλαμβανόμενες. Είναι πάρα πολλές τα παιδιά θα μπουν σε μια προνακριτική διαδικασία όχι μόνο για μία φορά. Μπορεί να κληθούν δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, πέμπτη, κάπου δέκατη. Διάβαζα, με συγχωρείτε που σας διακόπτω, κάπου διάβαζα ότι υπήρχε μια νομοθεσία που δεν ξέρω αν είναι νόμος του κράτους ή αν ήταν κάποια πρόταση και δεν έχει γίνει νόμος, ότι θα έπρεπε κανονικά να βιντεοσκοπούνται οι καταθέσεις. Αυτό ισχύει όντως? Κοιτάξτε, προβλέπεται από το. Υπάρχει νόμος δηλαδή? Προβλέπεται, έχει θεσμοθετηθεί από την ελληνική νομιτάξη, είναι το 226α του και κώδικα. Και δεν γίνεται αυτό να τελειώνει το παιδί να μην ξαναπερνάει αυτό το βασανιστήριο που, όπως περιγράφεται λίγο πριν, είναι πραγματικά φρικτό? Καταρχήν έχουμε ζητήματα πρακτικά. Δηλαδή πρέπει να δημιουργήσουμε ειδικά διαμορφωμένους χώρους. Έτσι. Δεν μπορούμε απλά να έρθουμε με μια κάμερα στο χέρι και να βιντεοσκοπήσουμε. Χρειαζόμαστε ένα πρωτόκολλο. Χρειαζόμαστε εκπαίδευση επαγγελματιών. Προβλέφτηκε το 2007, πέρασε μια δεκαετία, εφαρμόστηκε κατά εξαίρεση από εμπνευσμένους λειτουργούς της δικαιοσύνης που πραγματικά πιστεύουν στην προστασία της ανηλικότητας και στη μη δευτερογενή θυματοποίηση. Είμαστε όμως, και αυτό σας το λέω σαν είδηση τώρα, πολύ κοντά σε αυτό. Δηλαδή έχει οριμάσει μια κουβέντα γιατί θα πρέπει επιτέλους να βιντεοσκοπείται αυτή η κατάθεση. Θα πρέπει να αποκτήσουμε ένα πρωτόκολλο εξέτασης, δικανικής εξέτασης, και θα πρέπει να εκπαιδεύσουμε και τους επαγγελματίες. Πιστεύω ότι σε αυτό είμαστε πολύ κοντά. Μετά από πολλή προσπάθεια και έτσι την βοήθεια και εξαιρετικά ειδικών και θα έλεγα δονκιχωτικών, έτσι. Να σας κάνω ένα πιο καθαρό. Επιστημόνοι είμαστε πολύ κοντά σε αυτό. Ναι, να σας κάνω ένα πιο καθαρό ερώτημα. Υπάρχει εδώ στη χώρα μας κάποιος κώδικας δεοντολογίας ή κάποιο πρωτόκολλο, μια και το αναφέρατε λίγο πριν, εξέταση κακοποιημένων παιδιών? Δηλαδή αυτή τη στιγμή υπάρχει κάποιος? Όχι, δεν υπάρχει τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα, και αυτό σημαίνει ότι δηλαδή ένα παιδί το οποίο κακοποιείται, με συγχωρείτε για να την ολοκληρώσω, ένα παιδί το οποίο κακοποιείται θα αντιμετωπιστεί από τα αντίστοιχα όργανα της πολιτείας σαν ένας ενήλικας? Κάπως έτσι. Στη χειρότερη περίπτωση, έτσι όπως το λέτε, στην καλύτερη θα καταβάλει ο κάθε επαγγελματίας τη δικιά του προσπάθεια όπως αυτός την καταλαβαίνει. Αυτός όμως είναι ένας ερασιτεχνισμός. Ξέρετε, δεν μας ενδιαφέρει μόνο να βρούμε την αλήθεια, γιατί στη δικαιοσύνη αυτό θέλουμε. Η ανέβρεση ουσιαστικής αλήθειας είναι το ζητούμενο. Τα παιδιά δεν λένε πάντα αλήθεια.
υπάρχουν και προβλήματα ψευδών ισχυρισμών. Και ξέρετε, ζούμε μια μάστιγα, ειδικά σε πολύ δύσκολα διαζύγια, όπου συχνά τα παιδιά καταθέτουν υποβόλημα βεβαίως από πολλές φορές καθοδηγούμενα από μία κυρίως μητέρα, ότι έχουν κακοποιηθεί σεξουαλικά από τον πατέρα. Αυτό είναι αναλυθές. Άρα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί για να βρούμε την αλήθεια. Όμως πώς θα βρεθεί αυτή η αλήθεια? Αυτή η αλήθεια πρέπει να βρεθεί εξορροπώντας και προστατεύοντας δύο πράγματα παράλληλα. Από τη μια, τις βασικές αρχές μιας ένομης τάξης, του δικαιακού μας συστήματος, τεκμηριωθότητας. Αρχή της οτός των όπλων. Υπάρχει ένας κατηγορούμενος, είναι ο φερόμενος ως δράστης. Τα δικά του δικαιώματα πρέπει να προστατευτούν ως τέλους. Και απ' την άλλη, προστατεύεται η ευάλωτη ενηλικότητα για να μην οδηγηθούμε πάλι σε έναν επανατραυματισμό. Η ισορροπία και των τριών αυτών πυλώνων, να βρούμε την αλήθεια, να προστατεύσουμε τα δικαιώματα του φερόμενου ως δράστη, να προστατεύσουμε το ανήλικο θύμα. Αυτό εδώ είναι το διακύβευμα. Χρειάζεται πολύ λεπτή ισορροπία. Χρειάζεται ισορροπία, χρειάζεται όμως εκπαίδευση, χρειάζεται γνώση, χρειάζεται ένα πρωτόκολλο. Δεν έχουμε πρωτόκολλο. Ελπίζω στην επόμενη εκπομπή που θα κάνουμε μαζί να σας έχω. Ναι, άλλωστε τις ξέρουμε τις καλές πρακτικές. Θα σας πω πάρα πολύ γρήγορα ότι δεν μπορούμε να εξετάζουμε ένα παιδί πάνω από μία ώρα. Δεν μπορούμε να εξετάζουμε ένα παιδί 10 φορές. Δεν μπορούμε να το υποβάλουμε σε καθοδητικές ερωτήσεις. Δεν μπορούμε να το φέρουμε σε ένα αστυνομικό τμήμα. Δεν μπορούμε να το ανεβάζουμε στο ακροατήριο. Έτσι, υπάρχουν μερικές πολύ βασικές αρχές, οι οποίες εφαρμόζονται εδώ και χρόνια, όχι μόνο σε αυτό που λέμε Δυτική ή Βόρεια Ευρώπη, δίπλα μας, στην Κροατία, στην Τουρκία. Παρ' όλα αυτά όμως θα πρέπει να καταγγέλλονται αυτές οι περιπτώσεις. Η πολιτεία κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί, πιστεύω. Είσαστε άνθρωποι οι οποίοι αγαπάτε αυτό που κάνετε και φροντίζετε όσο μπορείτε να έρθει σε ένα τέλος που να είναι το αληθινό, και αυτό πιστεύω είναι το διατάφτα. Διαγνωστικό κέντρο μου, λοιπόν, να ρωτήσω, υπάρχει η κακοποίηση ανηλίκων στην Ελλάδα? Φυσικά και βεβαίως. Και βέβαια υπάρχει, και πιστεύουμε ότι ισχύει και για εμάς το 1 στα 5. Τα ποσοστά μπορούν και ψηλότερα, και αυτό πιστεύω και εγώ προσωπικά. Αλλά η τελευταία έρευνα που έγινε, με ένα πολύ μεγάλο δείγμα, συγκλίνει με τα διεθνή και ευρωπαϊκά στοιχεία 1 στα 5. Τουλάχιστον, λοιπόν, λέμε, τουλάχιστον minimum 1 στα 5 παιδιά έχει δεχτεί κάποιο είδους σεξουαλικής παραβίασης. Επαναλαμβάνω, όχι αναγκαστικά βιασμό, κυρίως ασελγής πράξης, παραβίαση γενετήσιας σφαίρας. 1 στα 5 παιδιά. Αυτό είναι πολύ μεγάλο ποσοστό. Σκεφτείτε δηλαδή ότι σε ένα ακροατήριο. Πάντα σκεφτόμαστε ότι ένα σημαντικό ποσοστό έχει θυματοποιηθεί, αλλά μέσα σε αυτό το κρατήριο ένα σημαντικό ποσοστό έχει θυματοποίηση. Ναι. Μιλήσατε πριν για σιωπή. Αυτό είναι το πολύ μεγάλο όμως πρόβλημα εδώ. Η σιωπή. Υπάρχει μια ηθική υποχρέωση να μιλήσουμε γι' αυτό. Αλλά δυστυχώς υπάρχει μια απόκρυψη. Καταλαβαίνω τους λόγους που το ίδιο το θύμα αποκρύπτει, δεν αποκαλύπτει, αλλά θα πρέπει ως πολίτες να αναλάβουμε μια ατομική ευθύνη γι' αυτό. Για όλη αυτή την κατάσταση, για όλη αυτή την που είπαμε τώρα για τις δομές, υπάρχει διαγνωστικό κέντρο, όπως μας λέτε, το οποίο... Όχι, όχι ακόμα. Δεν υπάρχει. Όχι, δεν έχουμε. Υπάρχει μια οικογένεια που αντιμετωπίζει ένα τέτοιο πρόβλημα. Που θα πρέπει να απευθυνθεί. Πού θα πρέπει να απευθυνθεί? Δηλαδή, ένα παιδί που έχει τέτοια θέματα, πού θα πρέπει να ζητήσει ψυχολογική στήριξη? Εδώ ανοίγουμε το τεράστιο ζήτημα, κυρίως στην περιφέρεια. Στην Αθήνα υπάρχουν κάποιες δυνατότητες, αλλά στην περιφέρεια οι δυνατότητες είναι πάρα πολύ περιορισμένες. Το ζήσαμε και εδώ. Τοπικά, στην τοπική κοινωνία πριν μερικά χρόνια. Ναι. Το ζήσαμε. Τότε που σχεδόν η τοπική κοινωνία διαλύθηκε. Ζήσαμε την έλλειψη δομών, εξειδικευμένων επαγγελματιών. Υπάρχουν περιπτώσεις που τα παιδιά δεν μπορούν να απευθυνθούν πουθενά. Υπάρχουν τηλεφωνικές γραμμές. Έχουμε ένα ζήτημα με την αξιοπιστία των γραμμών αυτών και την εκπαίδευση των επαγγελματιών. Γι' αυτό προσπαθούμε επίσης να φτιάξουμε μια εθνική γραμμή στην οποία τα παιδιά τουλάχιστον θα μπορούσαν να απευθυνθούν. Υπάρχει, θυμίζω, πάντα ο συνήγορος του παιδιού. Υπάρχει τηλεφωνική γραμμή, υπάρχει δυνατότητα αποστολής μιας επιστολής, μιας άμεσης τηλεφωνικής επικοινωνίας με το συνήγορο του παιδιού και τους συνεργάτες του. Έχουμε δυνατότητες. Το μεγάλο μας ζήτημα είναι βεβαίως η έλλειψη δομών,
αλλά είναι πώς θα φτάσουμε έτσι ώστε το σκοτάδι να γίνει φως. Αυτό είναι. Πώς και εμείς οι γείτονες ενός παιδιού που ακούμε ότι κακοποιείται, και δεν μιλάμε μόνο για σεξουαλικοποίηση, σωματική κακοποίηση. Γιατί δεν μιλάμε? Γιατί δεν μιλάμε? Που δεν ξέρω αν έχετε υπόψη, στο Κέντρο Ψυχικής Υγείας τώρα στο Ρέθυμνο υπάρχει παιδοψυχολόγος. Το γνωρίζω αυτό και είναι πολύ καλό, πιστεύω. Είναι πλούτος για την πόλη εδώ. Ναι, είναι πολύ σημαντικό. Υποστελεχωμένο βέβαια πάντα το Κέντρο Ψυχικής Υγείας, αλλά έστω και ένας κάτι προσπαθεί να κάνει. Ναι. Κοιτάξτε, δυστυχώς δεν είχαμε ποτέ μια καλή προνοιακή πολιτική για τους ανήλικους στη χώρα αυτή. Ήρθε η κρίση και ήμασταν ήδη στον τομέα αυτό εξαιρετικά δύναμη. Και τώρα βεβαίως ζούμε την πλήρη κατάρρευση των δεμών παιδικής πόνος και προστασίας. Και φυσικά πιστεύω ότι θα πρέπει να υπάρχουν και κάποια εκπαιδευτικά προγράμματα για επαγγελματίες υγείας που ασχολούνται με κακοποιημένα παιδιά. Ή κάποιος πρέπει να πάνε στο εξωτερικό, ίσως κάποιοι να εκπαιδευτούν. Η ραχοκοκαλιά είναι η εκπαίδευση των επαγγελματιών. Ναι. Δεν μπορεί να γίνεται κάτι τέτοιο αριστεχνικά. Σε καμία χώρα του κόσμου κανείς επαγγελματίας δεν μιλάει με παιδιά θύματα ή θύτες χωρίς να είναι ειδικά εκπαιδευμένος. Και δεν αρκούν οι σπουδές. Ένα μεταπτυχιακό στην παιδοψυχολογία, στην κλινική ψυχολογία, δεν σε κάνει καλό επαγγελματία στο να χειρίζεσαι αυτά τα περιστατικά. Πιστεύω ότι η ειδικότητά σας θα πρέπει πάντα να είσαστε ενήμεροι, πάντα να λαμβάνετε γλώσσες, πάντα να έχετε εξέλιξη πάνω στη δουλειά σας. Εγώ να ρωτήσω τώρα και κάτι άλλο που βέβαια έχει να κάνει περισσότερο με το δικονομικό κομμάτι, αλλά υπάρχουν ειδικοί εισαγγελείς που ασχολούνται με τα θέματα των ανηλίκων παιδιών και σε θέματα αυτά της κακοποίησης ή άλλων μορφών βίας προς τα παιδιά. Υπάρχει αριθμός, μας είπατε πριν από λίγο ότι οι επαγγελματίες υγείας είναι πολύ λίγοι, δεν υπάρχουν. Στο κομμάτι το δικονομικό, το εισαγγελικό υπάρχουν, δηλαδή καλύπτουν ανάγκες εδώ που να είναι εξειδικευμένοι και αυτοί. Ναι, τώρα θέτει ένα άλλο πολύ μεγάλο ζήτημα. Υπάρχουν εισαγγελίες ανηλίκων. Που είναι ελάχιστοι. Είναι 4 με 5 σε όλη την Ελλάδα. Σε όλη την Ελλάδα 4 με 5. Σε όλη την Ελλάδα. Αποκλειστικά δηλαδή. Μόνο για ανήλικους. Από εκεί και πέρα, στις μεγαλύτερες και στις μικρότερες περιφέρειες, αν θέλετε, υπάρχει ο εισαγγελέας ο οποίος επιφορτίζεται και με αυτό. Δηλαδή ο γενικός εισαγγελέας. Ναι. Όσο κι αν προσπαθεί κάποιος, όσο κι αν πιστεύει, και οι εισαγγελίες πιστεύουν στην προστασία της ανηλικότητας και στην πρόσπισή της, εκ των πραγμάτων εξορισμού είναι αδύνατο. Δεν μπορεί ένας εισαγγελέας ενός ολόκληρου νομού να μπορεί να επιμελείται και να φροντίζει και να προστατεύει και όλα. Δεν γίνεται. Που χρειάζεται ειδικός χειρισμός. Υπάρχουν πολλά ζητήματα εδώ, βεβαίως. Κάναμε μια μικρή έρευνα και μάθαμε ότι τα παιδιά που απομακρύνονται από το οικείο τους περιβάλλον οδηγούνται για να παραμείνουν ακόμα και για μήνες σε θαλάμους νοσηλείας, παιδιατρικών κλινικών, αν και είναι υγιεί. Σύμφωνα με τα διεθνή πρότυπα, κάτι τέτοιο είναι ορθό? Εδώ είναι μια από τις μεγάλες μας ήττες. Είναι πολύ θλιβερό αυτό που συμβαίνει. Κοιτάξτε, επειδή μιλήσαμε για τους αγγελείς πριν, ένας αγγελέας θα πρέπει πάρα πολύ γρήγορα, αν αντιληφθεί ότι όντως αυτό το παιδί κακοποιείται και ότι διατρέχει άμεσος κίνδυνος ακόμα και τη ζωή του, πρέπει άμεσα να το απομακρύνει. Ο ίδιος, γιατί δεν συνεπικουρείται, δεν έχει στη διάθεσή του, δεν υπάρχει στο γραφείο του αγγελικό μια υπηρεσία από ειδικούς ψυχικής υγείας, θα πρέπει άμεσα, πολλές φορές μέσα σε λίγα λεπτά, να αποφασίσει να αφαιρέσει προσωρινά τη γονική επιμέλεια του παιδιού, να αναθέσει κάπου αλλού. Και πού θα την πάει? Αυτό είναι μια τρομακτική ιστορία. Θα πρέπει να έχει έλεγχο, ας πούμε, στην επιμέλεια. Όλες οι δομές φιλοξενίες παιδιών έχουν γεμίσει όλες. Μα την περασμένη εβδομάδα είχαμε καλεσμένο μας τον κύριο Μπλέτσο από την Αθήνα, ο οποίος μας μίλησε. Υπάρχουν όλες δομές από 15 και 15, 2 σπίτια, να το πούμε, φιλοξενίας ανηλίκων στην Αθήνα, και τα 2 στην Αθήνα, και είναι όλα συμπληρωμένα. Δεν υπάρχει στέγη ανηλίκων. Δεν υπάρχει είδημα παιδικής προστασίας παιδόπολη. Δεν υπάρχει ξενώνας που να διαθέτει σήμερα έστω και μία κλίνη. Άρα μοιραία έτσι,
η ίστατη καταφυγή σε αυτή την ιστορία τελικά είναι δυστυχώς η φιλοξενία των παιδιών σε ένα νοσοκομείο. Αυτό. Δεν χρειάζεται να υπογραμμίσουμε πως και τα παιδιά αυτά χρειάζεται να μείνουν εκεί ακόμα και μήνες. Έτσι είναι. Τώρα να πάμε κάπου αλλού. Σε μια συνέντευξή σας είχατε δηλώσει ότι όποια προσπάθεια αποκάλυψης της κακοποίησης χτυπά σε φλέβες βαθιές. Γι' αυτό και η εξόρυξη του μυστικού, το διαβάζω έτσι όπως το έχετε διατυπώσει, γι' αυτό και η εξόρυξη του μυστικού απαιτεί περίτεχνους και επιδέξιους σκαπανείς, αναφέρεται σε αυτή τη συνέντευξη. Πώς είναι δυνατόν τα παιδιά να επιλέγουν και ποιος είναι ο λόγος που τα παιδιά επιλέγουν στις περισσότερες των περιπτώσεων τη σιωπή? Πώς θα μάθουμε, δηλαδή, πώς θα μαθευτεί η αλήθεια? Πρέπει να κατανοήσουμε τη διαδικασία, τα στάδια της κακοποίησης. Πώς ξεκινάει, τι σημαίνει παγίδευση, τι σημαίνει αντιστροφή αξιών, τι σημαίνει μαθημένη αβοηθησία, πόσο μεγάλη σημασία έχει η πολύ στενή σχέση θήτη-θύματος. Όσο πιο στενή σχέση είναι, τόσο πιο δύσκολο. Είναι αδιανόητη αποκάλυψη και δεν θα έχουμε αποκάλυψη παρά μόνο σε απελάχιστες περιπτώσεις. Αν κατανοήσουμε τα στάδια τα οποία χρειάζεται να περάσει ένα παιδί σε όλη τη διαδικασία για να υποταχθεί πλήρως, γιατί το τέλος τα παιδιά υποτάσσονται για πολλά χρόνια στον θήτη τους, τότε θα κατανοήσει κάποιος πολύ πιο εύκολα το γιατί δεν θα μιλήσουν και ποτέ τα πιο πολλά από αυτά. Γιατί αφελώς τους κάνουμε πολλές αυτές τις φορές την ερώτηση, και γιατί δεν μίλησες, και γιατί τώρα, και δεν το είπε σε κανέναν. Είναι εξαιρετικά δύσκολο. Θα σας πω το πιο απλό λόγο. Γιατί φοβούνται. Ο φόβος. Γιατί φοβούνται. Ο φόβος. Φοβούνται γιατί έχει υποθεί από τον δράση ότι θα υπάρχουν αντίπεινα. Και αντίπεινα όχι για τα ίδια. Τα ίδια το έχουν πληρώσει εξάφη. Τα αντίπεινα σε αγαπημένους πρόσωπα. Φοβούνται επίσης για έναν λόγο. Γιατί είδαμε ότι τα παιδιά αυτά δεν γίνονται πάντα πιστευτά. Δεν γίνονται πιστευτά. Είναι η αμφισβήτηση. Ξέρετε ότι τα μισά παιδιά δεν γίνονται πιστευτά ούτε από τη μητέρα τους. Αυτό είναι και ένα δεύτερο τραύμα, το τραύμα της προδοσίας. Ναι, άρα, που το νιώθει το παιδί στην ίδια την οικογένεια, από το πιο αγαπημένο του πρόσωπο, ας πούμε. Βεβαίως. Και μετά, δυστυχώς, και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό μας έλλειμμα, δεν έχουμε μάθει να ακούμε. Και το λέμε και στους φοιτητές μας αυτό πολλές φορές, που ασκούνται και συμβουλευτικές δεξιότητες, συναίσθησης. Δεν ακούμε καθόλου όμως. Δεν ακούμε. Δεν ακούμε. Τα παιδιά προσπαθούν πολλές φορές να μας πούνε. Με τον τρόπο τους, με τη συμπεριφορά τους, με τη σχολική τους επίδοση, με την κοινωνική τους απόσυρση ή με την υιοθέτηση υπερβολικής βίας. Δεν ακούμε. Και πολλές φορές όταν ξεκινούμε την ιστορία τους, δεν αντέχουμε να την ακούσουμε. Δεν μπορούμε να την πιστέψουμε. Δεν είμαστε προετοιμασμένοι για κάτι τέτοιο? Δεν είμαστε προετοιμασμένοι. Έχουμε μάθει να κρίνουμε, έχουμε μάθει να δίνουμε συμβουλές, έχουμε μάθει να αμφισβητούμε. Δεν ακούμε. Δεν τα ακούμε τα παιδιά. Είναι αργά πολλές φορές. Μου δίνετε την αφορμή να σας ρωτήσω το εξής. Πολλοί αμφισβητούν, το είπαμε και λίγο πριν, αλλά θέλω να επιμείνω λίγο σε αυτό. Πολλοί αμφισβητούν την αξιοπιστία των ισχυρισμών των παιδιών για την σεξουαλική τους κακοποίηση. Κατά μία άποψη, λέει, τα παιδιά είναι μάρτυρες δεύτερης κατηγορίας. Τι απαντάτε σε αυτό? Κοιτάξτε, είναι δικιά μας ευθύνη στο αν θα τα μετατρέψουμε σε μάρτυρες δεύτερης κατηγορίας, όπως λέει και η βιβλιογραφία, ή αν θα μπορέσουμε να εκμεύσουμε μια αξιόπιστη και έγκυρη κατάθεση. Δυστυχώς, επειδή δεν είμαστε εκπαιδευμένοι, δεν τηρούμε ένα κώδικα δεοντολογίας, τα πάντα εδώ γίνονται ακόμα εντελώς ερασιτεχνικά και όπως ο καθής αντιλαμβάνεται, εκμεύουμε πολλές φορές αναλυθείς καταθέσεις. Τα παιδιά καθένται υποβόλμητα τη δικιά μας την παρέμβαση, ή και καταθέσεις οι οποίες δεν οδηγούν πουθενά. Δηλαδή είναι αποσπασματικές, έχουν πάρα πολλά ελλείμματα. Κοιτάξτε, ένα παιδί το οποίο το ρωτάμε, γιατί αυτό συμβαίνει 12 περίπου φορές μόνο στην αστυνομία. Είναι και τελεσιδική υπόθεση μετά από 12 χρόνια, δηλαδή ξεκινάει από τα 4 συν 12, έτσι, 16. Το ρωτάμε λοιπόν 30 διαφορετικοί επαγγελματίες στη διαδρομή της παιδικής του ηλικίας, την οποία καθόν τη χάνει όλη. Τα ίδια πράγματα. 15 διαφορετικές φορές, με 15 διαφορετικούς τρόπους. 15 άνθρωποι. Είναι φρικτό. Είναι πολύ πιθανό να δώσουμε μια. Ξέρετε, τα μικρά παιδιά, όταν τους κάνουμε την ίδια ερώτηση, αλλεπάλληλα, τη δεύτερη φορά δίνουν μια άλλη απάντηση γιατί πιστεύουν ότι δεν απάντησαν σωστά την πρώτη φορά ή ότι δεν μας ικανοποίησαν. Αυτό αυτόματα καθιστά την κατάσταση αναξιόπιστη. Εκπαίδευση.
Κάπου είχατε πει προηγουμένως, είχατε χαρακτηρίσει καυκικό το περιβάλλον που καλούν τα παιδιά θύματα βίας να καταθέσουν. Είναι καυκικό. Φαντάστε ένα παιδί να καλείται στο 14ο αστυνομικό τμήμα Θεσσαλονίκης, Αθήνας, Ηρακλείου, δεν ξέρω τι, τώρα λέω αυθαίρετα κάποιους αριθμούς, κάποια τμήματα, όπου θα δει ένστολους. Εκείνη τη στιγμή μπορεί να προσαχθεί για προανάκριση κάποιος που έχει συλληφθεί, να έρθει κλαίγοντας μια γυναίκα η οποία έχει πέσει θύμα παραβίαση ιδιοκτησίας της. Δεν είναι δυνατόν. Γι' αυτό ζητάμε χώρους, ειδικά διαμορφωμένους, πολύ μακρινούς. Τώρα με προκαλείτε κυρία Θεμελή, και θέλω να σας κάνω έτσι μια προβοκατόρικη ερώτηση, συγχωρέστε με. Εσείς οι επιστήμονες όλα αυτά τα χρόνια που έχουν προηγηθεί, προς την πολιτεία έχετε κάνει οι προτάσεις και δεν έχετε εισακουστεί? Δηλαδή, ή περιμένουμε μόνο από την πολιτεία, δηλαδή από τους πολιτικούς, να σκεφτούν, να οργανώσουν και να φτιάξουν τον κώδικα ιδεοντολογίας και όλα αυτά τα πράγματα? Δηλαδή, εσείς, η πολιτεία μας καλεί. Η πολιτεία μας καλεί. Άρα υπάρχει κάποιο όργανο το οποίο... Η πολιτεία πάντα καλεί σε κάνετε προτάσεις δηλαδή. Ναι. Η πολιτεία πάντα καλεί σε νομοπαρασκευαστικές επιτροπές τους επιστήμονες που έχουν μια εξειδίκευση πάνω από ένα συγκεκριμένο θέμα. Αυτό ο νόμος που προετοιμάζεται είναι πάντα προϊόν μιας νομοπαρασκευαστικής επιτροπής, στην οποία μετέχουν σε πολύ μεγάλο ποσοστό επιστήμονες και πολλοί από αυτούς είναι και πανεπιστημιακοί. Ωραία, καταθέτετε τις απόψεις, ακούγονται, δηλαδή τελικά περνάνε? Όχι πάντα, αλλά πολύ συχνά επηρεάζουμε. Δηλαδή τώρα, επειδή είμαστε πολύ κοντά στη δημιουργία μιας δομής, αλλά πολύ κοντά και στη δημιουργία ενός πρωτόκολλου εξέτασης, αυτό είναι αποτέλεσμα μιας έντονης και επιτακτικής και διαρκούς επαφής, επικοινωνίας, όχρησης με την πολιτεία και των επιστημόνων. Μακάρι. Κάτι άλλο που θα ήθελα να ρωτήσω. Έχετε συγγράψει ένα βιβλίο που λέγεται «Τα παιδιά πονάει όταν καταθέτει». Τα παιδιά καταθέτει. Ναι. Που αφορά την αντιμετώπιση του βιασμού και την κρατική κακοποίηση των παιδιών, που κάθε σας κεφάλαιο όμως έχει κάτι χαρακτηριστικό. Ξεκινάει με λίγους στίχους ποίησης. Πώς μπορεί να συνυπάρχει η ποίηση με τον επιστημονικό λόγο σε μια τέτοια μάλιστα θεματική? Γιατί η ποίηση έχει ένα μεστό, ένα συμπυκνωμένο λόγο που δεν μπορεί να το φτάσει η επιστήμη. Αυτή είναι η πραγματικότητα και μας βοηθάει πολύ. Μήπως είναι και μια διέξοδο? Αντλείται δηλαδή από εκεί δύναμη? Κοιτάξτε, γιατί τώρα έτσι, ένα από κάποια στίχια από ένα ποίημα είναι και ακριβώς αυτός που θα πω τώρα. Για παράδειγμα, δεν νομίζω ότι μπορούμε να περιγράψουμε επιστημονικά καλύτερα την αγωνία του επαγγελματία να φτάσει βαθιά, να βρει την αλήθεια με έναν τέτοιο τρόπο ώστε να μην καταστρέψει ό,τι ακόμα υπάρχει, πολλές φορές αποθυμένο, έχει αποθηθεί. Για να σκάψουμε και να βρούμε την ανάμνηση που έχει αποθηθεί, πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Για να μην επανατραυματίσουμε, αλλά και να μην καταστρέψουμε το μοναδικό μας έβριμα. Η μνήμη, τα μνημονικά ίχνη δεν μένουν αλίωτα διαβίου. Μπορούν να επιμολυνθούν. Μπορεί πραγματικά και έτσι. Ενδεικτικά να μας. Έτσι ενδεικτικά ο Βαφόπουλος, αυτός ο περίφημος ποιητής, λέει πώς το κέλυφος τούτο να διαπεράσεις με το ξύφος του δίθεν τελειωμένου ανθρώπου. Πώς να κατέβεις βαθιά, έτσι, από τα διάφανα μάτια των παιδιών στον πρώτο θάνατο. Ή λέει ο Παπαδίτας κάπου αλλού, να ακούς πάντα. Να ακούς μέσα στους θορύβους το ψιθύρισμα του νου που τον καρφώνει στον τοίχο. Να ακούς τη χαραμάδα στην οδύνη που ευρύνεται να πεταχτεί ο Θεός. Την καρδιά να ακούς. Μας έχετε καθυλώσει. Οι ποιητές, όχι εγώ. Θέλαμε να είσαστε ποιητές σας, αν είχαμε κάποια άλλη ηλικία. Ο χρόνος ο ραδιοφωνικός δυστυχώς είναι αμήλικτος και θέλω να τελειώσω με ένα ερώτημα, έτσι όσο πιο σύντομα μπορείτε να μας απαντήσετε. Σε ποια βασικά ερωτήματα επιχειρεί να απαντήσει το βιβλίο σας? Στο πώς εμείς οι μεγάλοι. Και να κλείσουμε με αυτό. Ναι. Στο πώς εμείς οι μεγάλοι δεν θα επανατραυματίσουμε την ανηλικότητα που την τραυματίσαμε δυστυχώς πολλές φορές και με τον χειρότερο τρόπο. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Θεμελή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Θεμελή. Να είστε καλά. Και εσείς σας ευχαριστώ για την δυνατότητα που μας δώσατε. Θα σας έχουμε σίγουρα κοντά μας. Έτσι, για το πολύ ζεστό και φιλικό κλίμα. Δεν το συναντά κανείς εύκολα. Ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Να είστε καλά. Πάμε σε ένα διάλειμμα και αμέσως μετά επανερχόμαστε για τη συνέχεια της εκπομπής μας. Στούντιο Ρέθυμνο 980 FM Στέρεο. Ραδιόφωνο για ενημερωμένους πολίτες.
Η ζωή είναι ωραία. Η εκπομπή των εθελοντών για το ραδιόφωνο του Κέντρου Ψυχικής Υγείας συνεχίζεται. Είχαμε ένα θέμα το οποίο ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Η κυρία Θεμελή, ένας ευαίσθητος άνθρωπος, από ό,τι είδαμε, εξαιρετική. Μας συγκλώνησε. Τι να πούμε. Θα κάνουμε ένα επίλογο έτσι να κλείσουμε λίγο την εκπομπή μας. Όπως είπαμε περίπου στην αρχή, 1 στα 5 παιδιά πέφτει θύματα κάποιας μορφής σεξουαλικής κακοποίησης ή βίας. Αυτό μπορεί να συμβεί σε οποιοδήποτε παιδί, ανεξαρτήτου φύλου, ηλικίας, φυλής, κοινωνικής τάξης και θρησκείας. Συχνά ο δράστης είναι ένα άτομο που το παιδί γνωρίζει και εμπιστεύεται. Μπορεί δε να είναι ακόμα και κάποιο άλλο παιδί. Η πρόληψη της σεξουαλικής βίας αποτελεί πρωτίστως ευθύνη των ενηλίκων και είναι σημαντικό να φροντίζουμε να μην φορτώνουμε ένα τέτοιο βάρος στους ώμους των παιδιών. Αυτά ήταν τα συμπεράσματα που βγάλαμε από τη συζήτηση που είχαμε, και θα προσθέσουμε ένα άλλο θέμα. Ποια είναι τα σημάδια της σεξουαλικής κακοποίησης? Συνήθως τα παιδιά που είναι θύματα σεξουαλικής κακοποίησης δέχονται απειλές και τρομοκρατούνται, επομένως δεν τους είναι εύκολο να μιλήσουν για αυτό που τους συμβαίνει. Επίσης νιώθουν ντροπή, ενοχές και θεωρούν ότι δεν θα τα πιστέψουν. Κάποιες αλλαγές στη συμπεριφορά τους μπορούν να γίνουν αντιληπτές και να ανησυχήσουν τους γονείς. Κάποιες από αυτές είναι ξαφνική ντροπή για το σώμα τους. Αποφεύγει ένα παιδί να αλλάξει ρούχα μπροστά σε άτομα που πριν δεν είχε πρόβλημα. Υπερβολική και ξαφνική ευαισθησία στον πόνο σε περιοχές όπως το στόμα ή τα γεννητικά όργανα. Παλινδρόμηση σε συμπεριφορές που έχουν ξεπεραστεί, όπως η νυχτερινή ενούρηση, το πιπίλισμα του δαχτύλου. Διαταραχές στον ύπνο, να έχουν εφιάλτες, τρόμο, τίναγμα, ξαφνικές φοβίες προς τα άτομα και σε διάφορες τοποθεσίες, παραδείγματος χάρη αρνείται να βγει από το σπίτι. Ενδιαφέρον και γνώση σεξουαλικών θεμάτων που δεν ταιριάζουν ίσως στην ηλικία του. Έντονες αλλαγές στη διάθεση, όπως θλίψη και ξαφνικά ξεσπάσματα. Διαταραχή στην πρόσληψη τροφής, χρήση ουσιών, αυτοτραυματισμοί. Αλλαγές στις φιλικές σχέσεις, απομόνωση, άγχος, χαμηλή αυτοεκτίμηση, βίαιη και επιθετική συμπεριφορά προς φίλους ή αντικείμενα. Ξαφνικές αλλαγές στις μαθησιακές επιδόσεις. Άρνηση για το σχολείο και για το διάβασμα. Αποφυγή του υπολογιστή, ενώ πριν του άρεσε πολύ. Χρήση λεξιλογίου που δεν ταιριάζει στην ηλικία του. Παραδείγματος χάρη, βομολογίες. Αυτά είναι κάποια από τα συμπτώματα τα οποία πρέπει εμείς να παρατηρήσουμε σαν γονείς. Και βέβαια θα πρέπει, φίλες και φίλοι, ολοκληρώνοντας, να πούμε το εξής, ότι το βασικότερο στοιχείο, αυτό μας ανέφερε και η κυρία Θεμελή πριν από λίγο, είναι η καλή επικοινωνία με το παιδί. Αυτό προϋποθέτει να υπάρχει κουβέντα στην οικογένεια, να υπάρχει εξωστρέφεια, ειλικρίνεια, ευθύτητα και αποφασιστικότητα και μια ατμόσφαιρα φιλική, χωρίς φόβο. Δεν πρέπει το παιδί σε καμία περίπτωση να φοβάται. Και τώρα θα πάμε σε μια καμπάνια που έκανε το Συμβούλιο της Ευρώπης, που αναφέρεται στον κανόνα των εσωρούχων. Κατά της παιδικής σεξουαλικής κακοποίησης αυτή η καμπάνια. Είναι κάποια στοιχεία τα οποία θα σας δώσουμε και τα οποία βεβαίως μπορείτε να τα βρείτε και στο διαδίκτυο, αν χτυπήσετε έτσι την φράση «ο κανόνας των εσωρούχων», που όλοι οι γονείς θα πρέπει να τον έχουν υπόψη τους. Ελπίζω οι σημερινοί γονείς να τον έχουν. Εμείς εκείνες τις ηλικίες, τουλάχιστον που μεγάλωνα εγώ, δεν υπήρχε κάτι τέτοιο. Ο κανόνας λοιπόν αυτός τι είναι? Είναι μια απλή μέθοδο που βοηθάει τους γονείς να εξηγήσουν στα παιδιά τους ποια είναι τα σημεία του σώματος που δεν πρέπει να τα αγγίζουν οι άλλοι. Πώς πρέπει να αντιδράσουν τα παιδιά και πού να στραφούν για βοήθεια. Ο κανόνας αυτός λοιπόν των εσωρούχων τι λέει? Κάτι απλό. Κανείς δεν μπορεί να αγγίξει ή να χαϊδέψει το παιδί σε σημεία του σώματός του που συνήθως καλύπτονται από το εσώρουχο. Αλλά και ούτε τα παιδιά επιτρέπεται να αγγίξουν το σώμα άλλων σε αυτά τα σημεία. Ο κανόνας είναι επίσης χρήσιμος γιατί βοηθάει να εξηγήσουμε στα παιδιά ότι το σώμα τους ανήκει, ότι υπάρχουν καλά και κακά μυστικά και ότι υπάρχει καλό αλλά και κακό χάδι ή άγγιγμα. Ο κανόνας των εσωρούχων εκπονήθηκε για να βοηθήσει τους γονείς και τους κηδεμόνες να ανοίξουν συζήτηση με τα παιδιά τους. Μπορεί μάλιστα να αποτελέσει ένα εξαιρετικά αποτελεσματικό εργαλείο πρόληψης κατά της σεξουαλικής κακοποίησης. Μετά από όλο αυτό που έχουμε πει,
Μου φαίνεται ότι ένα τραγουδάκι θα ήταν. Ναι, να πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα. Σε μια μουσικό διάλειμμα θα και θέλαμε. αμέσως μετά επανερχόμαστε για να κλείσουμε την εκπομπή μας. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, είμαστε ξανά εδώ να πούμε δύο λόγια για την ατζέντα των εκδηλώσεων. Σήμερα Πέμπτη ξεκινάει Διεθνές Επιστημονικό Συμπόσιο με τίτλο «Τελετουργία και πολιτική, άτομο και κοινωνία στο έργο του Πλούταρχου». Το συμπόσιο επικεντρώνεται στη μελέτη του ρόλου των ποικίλων τελετών που απεικονίζονται στους βίους και τις ηθικές πραγματείες του Πλούταρχου. Αυτά όλα θα γίνουν σήμερα στο Ξενία. Και 27 έως 30 Απριλίου. 27 και, μέχρι και τις 30, ναι, τριήμερο θα είναι το συνέδριο. Λοιπόν, πάμε σε κάτι άλλο. Μαρία, έχουμε κάτι άλλο? Ναι, οι δραστηριότητες από το Κέντρο Ψυχικής Υγείας. Να πούμε ότι σήμερα ξεκινάνε μαθήματα χορού στην οδό Κονδυλάκη 10 με τον όμιλο του κύριου Τζανιδάκη. Το κόστος της συμμετοχής είναι 2 ευρώ και συνεχίζονται και τα μαθήματα Βελονάκη από το... Να προσθέσουμε εδώ ότι το κόστος είναι 2 ευρώ. Δεν είναι θελοντικά, προσφέρουν τη βοήθεια οι χοροδιδάσκαλοι, είναι για τα λειτουργικά έξοδα εκεί του χώρου. Ναι. Επίσης συνεχίζονται τα μαθήματα με το Βελονάκη που από το Κέντρο Ψυχικής Υγείας και το Σόφτσι. Και αυτό επίσης είναι στην Κονδυλάκη 10. Μπορείτε να παίρνετε τηλέφωνο στο Κέντρο Ψυχικής Υγείας για να κλείνετε τα ραντεβού για αυτές τις εκδηλώσεις. Επίσης έχουμε ένα κουκλοθέατρο το οποίο γίνεται στο Τζεπέτο. Η ομάδα κουκλοθέατρου Τραμπάλα θα παρουσιάσει το έργο Λαμπίκο με σκηνοθεσία του Ρομπέρτο Γουάιτ στο χώρο του Τζεπέτο. Κατεχάκη και Χιμάρας, πεζόδρομος Φορτέτζα και ώρα 10-19. Ένα έργο για μικρούς και μεγάλους που διακρίθηκε στο Διεθνές Φεστιβάλ Κουκλοθέατρου στη Κιλκίσε το 2014 και από τότε συνεχίζει την πορεία του στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Μια ξεκαρδιστική παράσταση από τη Σημειώνει εδώ θεάτρου αντικειμένων για όλες τις ηλικίες. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά φτάσαμε στο τέλος της σημερινής μας εκπομπής. Να είσαστε καλά μέχρι την επόμενη Πέμπτη που θα ξαναβρεθούμε εδώ από τους εθελοντές του Κέντρου Ψυχικής Υγείας και τη ραδιοφωνική του ομάδα, από τη Μαρία Καραβίτη και από τον Αντώνη Βαμιαδάκη. Να έχετε ένα καλό απόγευμα και μια καλή εβδομάδα και πάλι θα είμαστε κοντά σας την επόμενη Πέμπτη. Γεια σας. Γεια σας.